Στίγμα Radio. Εδώ είμαστε, ακούτε Στίγμα 9 από τα 6, συνέχεια, είμαστε 10 λεπτά μετά τις 11, καλημέρα σε όλους και συνεχίζουμε με συνεντεύξεις υποψηφίων. Καλωσορίζω στο στούντιο, εδώ στο Στίγμα, τον κύριο Αντώνη Νικολουδάκη. Καλή σήμερα. Καλημέρα και καλημέρα και στους ακροατές σας. Καλώς ήρθατε. Υποψήφιος σύμβουλος, δημοτικός σύμβουλος με το συνδυασμό Μάχη για τη Ζάκυνθο, με υποψήφιο δήμαρχο τον κύριο Παύλο Κολοκοτσά. Ο κύριος Νικολουδάκης είναι επιχειρηματίας, είναι ξενοδόχος. Καλή επιτυχία λοιπόν σας εύχομαι και καλή δύναμη στον αγώνα που δίνετε. Ευχαριστώ πολύ. Πείτε μας δύο λόγια για σας. Έχετε κατέβει πάλι σε εκλογές ως υποψήφιος, είναι η δεύτερη. Πράγματι, είναι η δεύτερη φορά που κατεβαίνω σε δημοτικές εκλογές. Στις προηγούμενες δημοτικές εκλογές είχα κατεβεί υποψήφιος παρέα με τον Άκη τον Γκομιώτη. Ανήκετε ιδεολογικά σε κάποιον πολιτικό χώρο? Ιδεολογικά ανήκω στο φιλελεύθερο χώρο, στον ευρύτερο δημοκρατικό χώρο. Μάλιστα. Γιατί λοιπόν επιλέξατε το πρώτο εύλογο ερώτημα που μου έρχεται, γιατί αποφασίσατε να συμπορευτείτε με τον κύριο Κολοκοτσά και να κατεβείτε σε αυτές τις εκλογές? Ποιος ήταν ο λόγος? Γνωρίζοντας τον κύριο Κολοκοτσά, είδα σε αυτόν έναν άνθρωπο ο οποίος είναι έντιμος, καθαρός, με πολύ ενδιαφέρουσες απόψεις και πάνω απ' όλα με μεγάλο πάθος να προσφέρει σε αυτόν τον τόπο. Άλλωστε η πορεία του, η πολιτική στη Ζάκυνθο, είναι γνωστή σε όλους. Πιστεύω ότι έχει πάρα πολλά πράγματα να προσφέρει. Πολύ ωραία. Σε ό,τι αφορά για να περάσουμε κατευθείαν στα ερωτήματα και στα προβλήματα της Ζάκυνθου και να περάσουμε στο μείζον θέμα που είναι ο τουρισμός. Και λέω μείζον διότι το νησί από τον τουρισμό ζει και κατά ψέματα είναι το βασικό έσοδο του νησιού. Έχει ξεκινήσει ήδη η σεζόν. Ποια είναι τα βήματα τα οποία πρέπει να γίνουν που δεν έχουν γίνει μέχρι σήμερα για να μπορέσουμε να αναβαθμίσουμε, να κάνουμε πιο ποιοτικό τον τουρισμό, όχι ποσοτικά τόσο όσο ποιοτικά στη Ζάκυνθο? Πράγματι, αυτή τη στιγμή ο τουρισμός είναι ο οικονομικός αιμοδότης του νησιού. Εκτιμώ ότι πάνω από 70% του εισοδήματος του νησιού προέρχεται ευθέως ή με πλάγιο τρόπο μέσα από την τουριστική δραστηριότητα. Συνεπώς, οτιδήποτε ενέργεια γίνει για να στηρίξει ακόμα περισσότερο την τουριστική βιομηχανία του νησιού επιστρέφει στο πολλαπλάσιο στην τοπική οικονομία και στην κοινωνία της Ζακύνθου. Φαντάζομαι ότι και εσείς θεωρείτε βασικότερο έργο τη Μαρίνα, την προβλήτα για τα κουραζιερόπλια. Η προβλήτα για τα κουραζιερόπλια είναι δυστυχώς ένα στοίχημα που χάθηκε, αλλά μπορεί να κερδιθεί εκ των υστέρων. Έχει υπολογιστεί ότι ο μέσος επισκέπτης ενός κουραζιερόπλιου θα ξοδέψει στην ημερήσια του επίσκεψη σε ένα λιμάνι 70 με 80 ευρώ. Πολύ περισσότερο δε, εάν το λιμάνι αυτό έχει προβλεφθεί, και αυτό είναι κάτι που θέλω πάρα πολύ να το θέσω, γιατί ίσως έχει διαφύγει, να μην είναι απλά λιμάνι επίσκεψης ενός κουραζιερόπλιου, αλλά να είναι λιμάνι αυτό που ονομάζουμε home port, λιμάνι δηλαδή άφιξης και αναχώρησης μιας κουραζιέρας, που σημαίνει πως μπορούν οι επισκέπτες να έρχονται και να διεκτερεύουν κιόλας μέσα στο νησί, τότε το εισόδημα από τον επισκέπτη αυτό πολλαπλασιάζεται και ξεπερνάει τα 150 ευρώ ημερησίως. Μπορούμε να γίνουμε ένας τέτοιος προορισμός άφιξης και αναχώρησης? Έχουμε αυτές τις δυνατότητες? Πρέπει να σχεδιαστεί με αυτή την προοπτική. Το προφανές είναι να είναι οι προβλήτες προσβάσιμες για τα κουραζιερόπλια. Πρέπει να πάμε όμως στο επόμενο βήμα, να είμαστε χώρος υποδοχής και έναρξης μιας κουραζιέρας, όπως είναι για παράδειγμα απέναντι το Κατάκολο. Ναι. Από εκεί και πέρα βέβαια είναι και η εικόνα που εμφανίζουμε στους τουρίστες που έρχονται. Θα πρέπει να φτιαχτούν δρόμοι, θα πρέπει να μην έχουμε σκουπίδια, είναι όλα αυτά. Πράγματι. Ναι. Εδώ πρέπει να γίνουν σοβαρές βελτιώσεις στην υποδομή μας που έχουν να κάνουν με την καθημερινή διαχείριση. Και αυτή είναι η ευθύνη του Δήμου. Δεν έχουν γίνει αρκετά επιτυχή βήματα μέχρι σήμερα. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν τα εργαλεία με σωστή διαχείριση. Σε ό,τι αφορά τον τουριστικό τομέα, υπάρχει ο Οργανισμός Τουρισμού, ο οποίος δημιουργήθηκε από την απερχόμενη Δημοτική Αρχή. Επειδή πιστεύω στη διοικητική συνέχεια, δεν θέλω να πιστέψω ότι θα πρέπει κάθε νέα Δημοτική Αρχή να διαγράφει εξ ολοκλήρου και να αναιρεί όσα επιτυχημένα βήματα μπορεί να έχουν γίνει από τους προκατόχους. Πρέπει λοιπόν να χτίσουμε σε όσες προσπάθειες έγιναν από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή και πάνω σε αυτές να πολλαπλασιάσουμε το αποτέλεσμα. Ποιο είναι το πλάνο, ποιο είναι το σχέδιο που έχετε εσείς εφόσον εκλεγείτε νέα Δημοτική Αρχή και εσείς Δημοτικός Σύμβουλος που δραστηριοποιείστε στον τουρισμό? Ποια είναι τα βήματα που πρέπει άμεσα να γίνουν? Γιατί προφανώς η προβλήτα είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να γίνει μέσα σε μία μέρα ούτε καν σε ένα χρόνο.
Ποια είναι τα άμεσα βήματα που πρέπει να γίνουν για να βελτιώσουμε την εικόνα μας σε ό,τι αφορά την τουριστική προσέλευση? Βασικός τομέας που θα πρέπει να ενισχυθεί είναι ο οργανισμός τουρισμού. Ο οργανισμός τουρισμού είναι ένα πολύτιμο εργαλείο, στο οποίο δεν δόθηκαν οι πόροι ούτε το απαραίτητο προσωπικό για να μπορέσει να παράγει έργο. Με την επανενεργοποίηση του οργανισμού τουρισμού θα μπορέσουμε να συγκεντρώσουμε, να κινητοποιήσουμε κονδύλια για την υποδομή, για τα προφανή, για την καθαριότητα, για την διαφήμιση του νησιού. Αυτή τη στιγμή ο τουρισμός δεν μπορεί να υπάρξει εάν πρώτα απ' όλα εμείς σαν επιχειρηματίες δεν στρέψουμε την προσοχή του επισκέπτη στο destination Ζάκυνθος, στον προορισμό Ζάκυνθο. Χωρίς τη Ζάκυνθο, όσο καλή δουλειά και να κάνουμε μεμονωμένα ο καθένας σαν επιχειρηματίας, δεν μπορούμε να υπάρξουμε. Το πρώτο βήμα δεν πρέπει να γίνεται πάντα με τις εκθέσεις που κάνουμε στο εξωτερικό? Βεβαίως. Και το ρωτώ αυτό γιατί ακούγεται από πάρα πολλούς ότι η εικόνα μας δεν είναι και τόσο καλή στις εκθέσεις. Πρέπει να πολλαπλασιάσουμε την εικόνα μας έξω. Οι εκθέσεις που γίνονται στο εξωτερικό είναι ένα σοβαρό εργαλείο. Σύγχρονα όμως πια υπάρχουν πολλαπλάσια εργαλεία που είναι πολύ πιο ισχυρά σαν διαφημιστικά οχήματα από τις εκθέσεις του εξωτερικού. Είναι διαφημιστικές εκστρατείες, είναι η προσέλκυση δημοσιογράφων τουρισμού για να κάνουν επιτόπιες επισκέψεις και να γίνουν προσβευτές του τόπου στη Ζάκυνθο. Είναι οι στρατηγικές συνεργασίες με εναλλακτικούς φορείς τουρισμού, όπως είναι ο περιβαλλοντικός τουρισμός, όπως είναι ο αθλητικός τουρισμός, όπως είναι ο καλλιτεχνικός τουρισμός. Να δημιουργήσουμε μια σειρά από θεσμούς οι οποίοι θα συνδέσουν τον τόπο και το όνομα της Ζακύνθου με το τουριστικό προϊόν. Και προφανώς μορφές τουρισμού οι οποίες θα μας δίνουν δυνατότητα να έχουμε όλο το χρόνο τουρισμό, όχι μόνο για 6 μήνες. Ακριβώς. Σε πάρα πολλές πόλεις της Ελλάδας υπάρχουν δραστηριότητες που είναι πέρα από την καλοκαιρινή σεζόν. Δεν λέω πως αυτό είναι εύκολο, όμως όταν ξεκινήσουμε αυτό γίνεται ένας βράχος που κυλάει και δεν επιστρέφει πίσω πλέον. Με αυτή τη λογική δεν θα πρέπει, κύριε Νικολουδάκη, να δείξουμε, να αναβιώσουμε και να αναδείξουμε περαιτέρω και την πολιτιστική μας κληρονομιά? Για παράδειγμα το κάστρο. Να γίνει μια ανάπλαση. Υπάρχουν και άλλα πολιτιστικά μνημεία. Είναι απόλυτα απαραίτητο να γίνει αυτό. Κάστρα σαν το κάστρο της Ζακύνθου δεν υπάρχουν που να είναι τόσο κοντά στον αστικό ιστό, που να είναι τόσο πολύ επισκέψιμα, που να είναι τόσο πολύ όμορφα, που να συνδυάζουν το περιβάλλον, τον πολιτισμό, και δυστυχώς το κάστρο μέχρι σήμερα δεν έχει αξιοποιηθεί. Για διάφορους γραφειοκρατικούς λόγους δεν θα έπρεπε απλά να είναι επισκέψιμο, θα έπρεπε να είναι ένα ζωντανό κύτταρο πολιτισμού, που να γίνονται συνεχείς εκδηλώσεις το πρωί, το βράδυ, καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς και φυσικά και στην καρδιά της τουριστικής σεζόν. Ένα ακόμα θέμα το οποίο έχετε αναδείξει ως συνδυασμός είναι να δημιουργηθεί και να αναδειχθεί το κέντρο της πόλης ως πολιτιστικό κέντρο, υπό την έννοια ότι θα πρέπει να πεζοδρομηθεί για να γίνει πόλος έλξης για τουρίστες. Αυτό όμως πόσο εφικτό είναι? Πού θα πάνε τα αυτοκίνητα? Δεν πρέπει να δημιουργηθεί και μια κυκλοφοριακή μελέτη? Χωρίς να είμαι συγκοινωνιολόγος και να έχω λεπτομερή εικόνα, αυτό που θα ήθελα να πω σαν πολίτης πρώτα απ' όλα, αλλά και από την πλευρά του επισκέπτη, είναι ότι δεν θα έπρεπε αυτή τη στιγμή να συζητάμε το προφανές. Εάν θα έπρεπε να έχει Ζάκυνθος πεζόδρομους, θα έπρεπε να συζητάμε πόσους πεζόδρομους θα έχει. Η δική μου πρόταση θα ήταν να πεζοδρομηθεί η Ζάκυνθος από τη Ρώμα μέχρι την παραλία. Και οι 3 παράλληλοι δρόμοι να είναι πεζόδρομοι. Να γίνουν ζωντανά κύτταρα που θα αναπτύξουν την εμπορική δραστηριότητα, που θα επιτρέψουν στον επισκέπτη να παίρνει μαζί του το βίωμα που λέγεται Ζάκυνθος. Συγκοινωνιακά είμαι βέβαιος ότι υπάρχουν τρόποι να λυθούν. Ας αφήσουμε σε κάποιους ειδικούς να κάνουν κάποια μελέτη, να δημιουργηθούν κάποια συγκοινωνιακά μέσα, κάποια λεωφορεία, ηλεκτρικά με αέριο που να κάνουν συνεχείς πορείες μέσα στην πόλη. Αυτό όμως είναι, αν θέλετε, το τεχνικό. Η ουσία του πράγματος είναι ότι η πόλη πρέπει να είναι ζωντανό κύτταρο και να μπορεί να την επισκέπτεται ο τουρίστας όλη την ημέρα και να μην υπάρχει αυτοκίνητο. Και βέβαια το ερώτημά μου είναι θέμα βούλης τελικά για να γίνουν όλα αυτά, ή είναι και θέμα χρημάτων? Το λέω γιατί γνωρίζετε πολύ καλά ότι περνάμε εποχές, βιώνουμε εποχές ισχνών αγελάδων και οι Δήμοι παίρνουν πενιχρά χρήματα από το κράτος πλέον εν σχέση με παλιά. Σίγουρα οι Δήμοι δεν παίρνουν τα χρήματα που έπαιρναν στο παρελθόν. Εκεί λοιπόν έρχεται το στίχημα της σωστής διαχείρισης. Εγώ είμαι βέβαιος ότι μπορούμε να διεκδικήσουμε κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από κρατικά προγράμματα, φτάνει να σχεδιαστούν και να μην γίνονται συμπτωματικές ενέργειες. Μπορούμε να διεκδικήσουμε κονδύλια όταν έχουμε να παρουσιάσουμε σοβαρές προτάσεις.
Σε ό,τι αφορά τα άλλα προβλήματα που αφορούν τη Ζάκυνθο, έχετε εσείς διακρίνει ένα-δύο σημαντικά τα οποία θα πρέπει να επιληθούν με δήμαρχο τον κύριο Κολοκοτσά? Σαν τουριστικός παράγοντας μπορώ να σας πω ότι αυτό που βλέπουμε εμείς σήμερα είναι ότι πρέπει να λυθεί άμεσα το πρόβλημα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Έχουμε μια ορολογιακή βόμβα πάνω από το κεφάλι μας που αν ομιγέννητο καταρρεύσει μπορεί να διαλύσει σε μία νύχτα τον ζακυνθινό τουρισμό. Αυτό είναι ένα σενάριο κρίσης το οποίο δεν είναι φανταστικό, λυπάμαι που το λέω, είναι αληθινό. Μιλάμε για έναν σκουπιδότοπο που βρίσκεται πάνω από το θαλάσσιο εθνικό πάρκο και που κινδυνεύει ανα πάσα στιγμή με ένα σεισμό, με κάποιο πολύ έντονο φυσικό φαινόμενο να καταρρεύσει σε ένα θαλάσσιο εθνικό πάρκο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι δυσφήμιση θα είναι αυτή, μη αναστρέψιμη. Δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν έχει καταστεί δυνατό από την παρούσα Δημοτική Αρχή να διαχειριστεί το θέμα με επιτυχία. Δεν υπάρχει καν μελέτη για έναν καινούριο χιτή, δηλαδή χώρο υγειονομικής ταφής υπολειμμάτων. Δεν υπάρχει προϋπολογισμός. Ακόμα και σήμερα, αν για κάποιο λόγο όλοι οι εμπλεκόμενοι μονιάσουν, να το πούμε έτσι, γιατί υπάρχουν διαφορές στο πώς, πού και με τι τρόπο θα γίνει. Αν σήμερα ήταν όλοι σύμφωνοι και υπήρχε πλάνο, ούτε σε 3 χρόνια από σήμερα δεν θα έχουμε χώρο υγειονομικής ταφής υπολειμμάτων. Και αυτό είναι εγκληματικό. Και να υποθέσω ότι δεν θα θέλατε να δημιουργηθεί εκεί ο δεματοποιητής στο παλιό αεροδρόμιο, γιατί δεν νομίζω ότι είναι και ό,τι καλύτερο για τον τουρίστα που έρχεται και πατάει το πόδι του Ζάκυνθο να βλέπει και να οσφρίζεται και να οσμένεται. Ο χώρος του παλιού αεροδρομίου θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για άλλα πράγματα. Δεν είμαι ο αρμόδιος να πω ακριβώς πού θα πρέπει να πάει ο δεματοποιητής. Σαν τουριστικός παράγοντος όμως απαιτώ να λυθεί το πρόβλημα άμεσα. Και αυτοί που θα είναι αρμόδιοι για τη διαχείριση των αποβλήτων να κάνουν σοβαρές, όριμες μελέτες με βάση 20ετία και 30ετία. Να μπούμε στη διαδικασία της ολοκληρωμένης διαχείρισης των αποβλήτων, να μην μπούμε μονάχα στη διαχείριση και στη δεματοποίηση, αλλά να εντάξουμε και τον πολίτη μέσα σε ολοκληρωμένη ανακύκλωση, σε διαχείριση των σκουπιδιών, σε κομποστοποίηση, ώστε όταν πλέον φτάνουμε στο σημείο να φτάνει τα υπολείμματα να φτάνουν στα σκουπίδια, να έχει μείνει μια ελάχιστη ποσότητα και να μην επιβαρύνει το περιβάλλον μας. Ακούμε, κλείνοντας την συζήτησή μας, πολλά αισιόδοξα μηνύματα που μας έρχονται για τη φετινή τουριστική σεζόν, ότι θα έχουμε αύξηση. Είστε και εσείς το ίδιο αισιόδοξος? Πιστεύετε ότι θα γίνει αυτό πράξη? Ναι, είμαι αισιόδοξος. Εμείς γνωρίζουμε από τώρα πώς πρόκειται να εξελιχθεί η τουριστική σεζόν μέχρι τον Οκτώβριο. Και θα είναι μια εξαιρετικά θετική χρονιά. Πιο βελτιωμένη και από την περσινή χρονιά, πιθανότατα. Η πρόκληση για εμάς, σαν τουριστικούς επιχειρηματίες και για το νησί, είναι να επενδύσουμε πάνω στην κερδοφόρα αυτή χρονιά, βελτιώνοντας την ποιότητα του προϊόντος. Αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα, ώστε να μην συνδέουμε την επιτυχία μας την επαγγελματική με τα προβλήματα των γειτονικών περιοχών. Δεν θα πρέπει να μας νοιάζει αν η Τουρκία έχει κρίση, αν η Αίγυπτος έχει κρίση, αλλά μονάχα να κάνουμε τόσο καλά τη δουλειά μας που να μπορούμε να διεκδικούμε τα αποτελέσματά της με την ποιότητά της, με την ταυτότητα της Ζακύνθου. Μάλιστα. Θεωρείτε ότι η κρίση στην Ουκρανία θα επηρεάσει τη ρωσική αγορά? Είναι πιθανό να την επηρεάσει. Δεν έχουμε σαφή στοιχεία ακόμα, γιατί είναι πολύ νωρίς, αλλά και αν την επηρεάσει θα είναι παροδική. Κύριε Νικολουδάκη, σας ευχαριστώ πολύ για την συζήτηση που είχαμε. Αν θέλετε να προσθέσετε κάτι για το τέλος, σας δίνω το μικρόφωνο, έχετε το λόγο. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ. Αυτό που θέλω να πω στους ακροατές σας είναι ότι εμείς, σαν συνδυασμός Μάχη για τη Ζάκυνθο, θα κάνουμε τα δυνατά μας για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε το νησί στο επόμενο επίπεδο, με βάση τον επαγγελματισμό που γνωρίζουμε να εφαρμόζουμε και στις δικές μας επιχειρήσεις, και είναι καιρός να τον εφαρμόσουμε και στην τοπική αυτοδιοίκηση και στο δημόσιο τομέα. Σας ευχαριστώ πολύ και καλή επιτυχία σας εύχομαι. Ευχαριστώ και εγώ. Κοντά μας ήταν ο κύριος Αντώνης Νικολουδάκης, υποψήφιος δήμαρχος, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος, με υποψήφιο δήμαρχο τον κύριο Παύλο Κολοκοτσά και τον συνδυασμό Μάχη για τη Ζάκυνθο. Πάμε για μια σύντομη διακοπή και διαφημιστική και σε λίγα λεπτά και πάλι εδώ για τη συνέχεια. Stigma Radio.